Όχι, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Θεσσαλονικά. Μάλιστα. Μπορείτε να έρθετε στη Ρίγανη, γιατί κόλλησα μέσα στο μπουστάμι του τρακτέρ επειδή χιονίζει εδώ πέρα. Όχι, αν έχει κολλήσει το τρακτέρ, εμείς φορτηγό έχουμε, δεν μπορούμε να το τραβήξουμε. Να το κουσάρουμε, δεν γίνεται. Όχι ρε, αυτό μόνο με άλλο τρακτέρ. Το φορτηγό δεν μπορεί να το τον παίρνω τον άλλο στο χωριό, μου λέει δεν μπορώ να κατέβει, έχει κανένα έχει οδική βοήθεια το όχημά σας. Ναι, και το είχα κάνει εγώ στο μέσο. Για πέστε μου λίγο τις πινακίδες. Δεν έχει νουζούτε και τέτοια, είναι καστοριά εδώ. Λέει μπροστά καστοριά. Τι είναι, τρακτέρ. Τρακτέρ είναι. Δεν έχει οδική βοήθεια τότε. Πώς εγώ, γιατί δεν έχει. Τα τρακτέρ δεν τα κάνουμε οδική βοήθεια, κύριε μου, τα τρακτέρ. Μα εγώ, αυτός εκεί ο πράκτορας που μου είπε στην καστοριά, μου είπε ότι εγώ μπορεί να βάλεις οδική βοήθεια, μα κουλείς. Ακούστε με λίγο, κύριε μου, ακούστε με λίγο. Έλα, ναι. Τα τρακτέρ θα κάνουμε μόνο ασφαλιστήριο, όχι οδική βοήθεια. Και πώς θα ξεκολλήσει τώρα μέσα στο μπουστάνι εγώ που κόλλησα. Εσείς κολλήσατε με το τρακτέρ και θέλετε να έρθω εγώ με το φορτηγό να τραβήξω το τρακτέρ. Ναι, να το κουσάρει. Δεν γίνεται αυτό, κύριε μου. Δεν γίνεται αυτό. Τώρα τι θα κάνω. Δεν μπορεί. Άμα κολλήσει το τρακτέρ, πώς το φορτηγό θα... Πώς θα μπει μέσα στο μπουστάνι. Κόλλησε το τρακτέρ, δεν θα κολλήσει το φορτηγό. φορτηγό. Πώς θα μπει μέσα στο μπουστάνι είναι το πρόβλημα. Όχι, αυτό μόνο με κάποιο άλλο τρακτέρ, αν βρείτε να σου τραβήξει. Εγώ κανένα από το δεν θα κάνουμε οδική βοήθεια εμείς αυτά. Από την Ιχόρτα θα βρω κανένα να το Έγινε, ευχαριστώ. Έγινε.